Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε στο Kinderdead. Βλέπουμε εδώ πέρα από τα αποκλειστικά πλάνα που έχει εξασφαλίσει η εκπομπή μας την καταστροφή που επικράτησε μετά τη βροχή. Βλέπουμε ήδη τις λίμνες που σχηματίστηκαν. Η φύση πλέον έχει ακολουθήσει το δικό της δρόμο στο να επανέλθουν τα πράγματα στη φυσιολογική της ροή. Εκεί πέρα βλέπετε το πανικό ενός παιδιού που τρέχει. Το βλέπετε, κυρίες και κύριοι. Και συνεχίζουμε σε αυτό το μονόδρομο που λέγεται καταστροφή. Καθώς ακούτε τα πλίτς-πλατς από τα πόδια μας, είναι ο μόνος ήχος. Η κοινοτάκια Χριστίνα της πρώτης κοινότητας να έρθει λίγο στο αρχείο, παρακαλώ. Αγνώστε την Τιντούκα, είναι πεθαμένη. Να βγούμε εδώ πως βλέπουμε και ουράνιο τόξο. Ναι. Και εδώ είναι οι επιπτώσεις των τρελών μετά από αυτό το κατακλυσμό. Η κοινοτάκια Σταματούλα να έρθει λίγο στο αρχείο, Οπότε, κυρίες και παρακαλώ. κύριοι, έχουμε δύο καλεσμένους από αυτή την εκπομπή, τον κύριο Αλέξανδρο και τον κύριο Αλέξανδρο. Δείτε μας τις επιπτώσεις. Γενικά, πραγματικά τα... Τώρα, δηλαδή, Γιάννη, από πολλές ώρες... Γιάννη, φέρε λίγο νερό στο παιδί, λίγο νερό, Γιάννη. Εσύ ευχαριστούμε πολύ. Εδώ τρομαγμένοι... Απόγνωση. Εσύ ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αφάτα... Αν μας εκπώσω τα ναμπουκιά και το σκόλο μου. Δεν μπορώ. Και παρακαλώ να συνεχίσουμε πλέον. Ξέρω εγώ, ο άλλος ρε. Να και ουράνιο τόξο, ορίστε. Και κάποιος να απομακρύνει τους Έλληνες από πίσω μας. Και καθώς βαδίζουμε λοιπόν στο διέξοδο, ένα διέξοδο κατεβαίνει ένα διέξοδο λέγεται ζωή, χωρίς αρχή μέχρι και τέλος. Όλα στο τέλος με τη ζωή, με τη βροχή. Και εκεί είμαι ο Γέρος Προγονάς και δεν έχω τελειώσει ακόμα, μην πας να πατήσεις. Βλέπουμε εδώ πέρα την απόγνωση κάποιων παιδιών που πάνε να παίξουν ποδόσφαιρο με μπάλα μπάσκετ. Πάμε να τους μιλήσουμε λοιπόν. Ποδόσφαιρο με μπάλα μπάσκετ. Πολύ φυσιολογικό το βρίσκω. Άλλοι Δεν είναι δυνατόν αυτά να συμβαίνουν. Πιστεύω ότι τα πράγματα θα αλλάξουν πολύ από εδώ και πέρα. Κοιτάξτε, με τι απορία κοιτάζω τον ουρανό. Κοιτάξτε εδώ, κυρίες και κύριοι, κυνηγάνε μια απλή μπάλα. Εδώ, κυρίες και κύριοι, αν είναι δυνατόν. Τα αρχίδια τους άμα πέσουν στα νερά. Ο κάβλος καβλίστηκε. Ελάτε. Οριάστηκε το πετάξει Παρανοία εδώ πέρα, όπως λέμε. Παρανοϊκά Βλέπουμε στιγμιότυπα. εδώ πέρα και τη χαρακτηριστική μπάλα που σας μιλάγαμε. Η μπάλα μπάσκετ για τα προ-βροχή δεδομένα και η νέα μπάλα ποδοσφαίρου για τα μετά-βροχή δεδομένα. Το παιδί απεγνωσμένο προσπαθεί να πιάσει τη ζακέτα και να ξεβρακώνεται μπροστά στην κάμερα. Αν είναι δυνατόν, κυρίες και κύριοι, το είδαμε και αυτό στη μετάβροχη εποχή. Και βαδίζουμε λοιπόν μαζί προς το Πελέ, παύλα διέξοδο, παύλα πάλι Πελέ. Βλέποντας τις λίμνες που έχουν σχηματιστεί στις παραλίες, παύλα beach soccer. Και
Η φύση παρόλα αυτά χαίρεται. Η φύση χαίρεται. Χαίρεται. Ρωτήστε μαζί μου. Θα ήθελα να πω ένα τρομερό ευχαριστώ στον καμεραμάν τον Παναγιώτη που μας βοηθάει για αυτά τα πιστεύω πλάνα. Ευχαριστούμε Παναγιώτη. Ευχαριστώ για που μου είδα αυτή τη δουλειά. Αποφασίζω αυτή τη δουλειά να πω. Και μετά από αυτό που το βοήθησα να πω, όπως βλέπετε, θα με βοηθήσει πάρα πολύ αυτή τη δουλειά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ μέσα από τα βάθη της ψυχής. Πίσω σε μένα λοιπόν Παναγιώτη, βλέπουμε και πάλι το κοινοτάρχη Μάνο. Βλέπουμε λοιπόν κυρίες και κύριοι τον κοινοτάρχη Μάνο να παίζει ποδόσφαιρο με μια μπάλα μπάσκετ, απορριμμένος καθώς βαδίζει στη μεταβροχής εποχή. Βλέπουμε λοιπόν τον κύριο Μάνο, λέω. Ο κύριος Μάνος μας γράφει. Βαδίζει χωρίς να ξέρει που πάει. Δεν ξέρει το πού, το πότε, το γιατί. Θέλω αυτό μαζί. Γιατί. Πάμε λοιπόν να δούμε τα... Πάμε να δούμε λοιπόν κυρίες και κύριοι. Πάμε να δούμε κυρίες και κύριοι τα μετάπροχη σκουπίδια. Κάτω με τέρμα, παιδιά! Στα μούτρα. Για κάτι τέρμα μπορεί. Δεν γυρίζονται μυθύνοι, δεν το πιστεύουμε πως αυτή η βροχή Εμείς οι μόνοι φυσιολογικοί. οι μόνοι επεισόδες δεν μας έχει Η επηρεάσει. μόνη φυσιολογική. Τόνισέ το αυτό σε παρακαλώ Παναγιώτη, η μόνη Φυσιολογική! Το τόνισε. Και βλέπετε κυρίες και κύριοι ότι το έδαφος πλέον έχει γίνει ριγέ μετά την βροχή. Το έδαφος έχει γίνει ριγέ. Βλέπετε το πόδι μου εδώ πέρα το φινάει. Πως και το γκρι έγινε γκρι ριγέ. Το παρατηρείτε και οι ίδιοι το βλέπω. Ένας άνθρωπος γραφικά έκανε την τελευταία του ταγιά στα σκουπίδια. Και τα σκουπίδια κυρίες και κύριοι, καταβρεγμένα πλέον από την νεροποντή, στέκονται αμήλικτα και αγέλαστα μέσα στον κάτω. Και πλέον επειδή έχει καταδείξει ένας μονόλογος τα τελευταία 8 λεπτά που σας μιλάω στην κάμερα, επιλέγω λοιπόν να πάρουμε το δρόμο της επιστροφής προς το Κιόσκι, όπου θα σας συναντήσω εκεί για να συνεχίσουμε το ρεπορτάζ. Πάτα.